Και yes παιδιά, εδώ πέρα Gamer Leon 2011 μαζί με τον Fiction Gamer. Και σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε περίεργα snacks part 2 στο δικό μου κανάλι και part 1 στο κανάλι του Fiction. Λοιπόν, έχουμε πάρει εδώ πέρα κάποια πράγματα και πάμε να το δοκιμάσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα δοκιμάσουμε είναι αυτά τα πατατάκια που είναι sour cream και μαύρο πιπέρι. Εμείς πρώτη φορά τα βρήκαμε που πήγαμε στο σούπερ μάρκετ. Και δεν ξέρω, φαίνονται πολύ περίεργα. Είναι τη Lay's. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι τη Lay's. Αλλά κοιτάξτε, δεν είναι τα κανονικά πατατάκια της Lay's. Είναι έτσι. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Ανοίγουμε. Οκ. Πρώτα, έτσι είναι. Πάρε ένα. Και εδώ είναι το άλλο πατάκι. Μυρίζουν πολύ ωραία. Ναι, guys, μυρίζουν ωραία. Λοιπόν, 3, 2, πάμε. Πολύ ωραία. Βάζω ένα 8 στα 10. Ωραία. Εγώ ένα 7 στα 10. Ωραία. Εδώ πέρα θα είναι το δικό μου rating και εδώ πέρα το Fiction το rating, οπότε ναι. Συνεχίζουμε. Τώρα πάμε για το δεύτερο snack. Το δεύτερο snack ας πάμε με κάτι γλυκό. Είναι αυτή εδώ πέρα η Kit Kat. Έχει γίνει πολύ viral τώρα. Είναι και πολύ μεγάλη. Ναι, είναι πολύ μεγάλο. Είχε γίνει πολύ viral λίγο πριν τα Χριστούγεννα, αλλά εμείς τώρα θα το δοκιμάσουμε για πρώτη φορά, δεν έχουμε ξαναδοκιμάσει. Υπήρχε και μία άλλη, αλλά πήραμε μόνο αυτήν. Η άλλη θα είναι σε άλλο πάρτι. Θέλουμε. Μάλλον. Λοιπόν, έτσι είναι η σοκολάτα. Πω κάτσε να κόψω εδώ. Τέλος πάντων. Είναι έτσι όπως. Μετά πρέπει να καθαρίσω αυτό. Ωραία. 3, 2, πάμε. Ωραίο. Δεν είναι κανονικό Kit Kat. Είναι πιο ωραίο. Είναι καλύτερο από κανονικό Kit Kat. Είναι πολύ ωραίο. Νιώθεις πιο έντονη τη σοκολάτα. Αν Έχει- όχι το κρύο. Έχει πιο έντονη σοκολάτα. Εγώ σε αυτό βάζω ένα 9. Είναι πολύ ωραίο. Εγώ ένα 8,5. Ωραία, πάμε για το snack 3. Λοιπόν, για το snack 3 έχουμε μπίσκοφ. Εμείς πάλι δεν το έχουμε ξαναδοκιμάσει. Πάλι είχαν γίνει τεράστιο trend το καλοκαίρι, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εμείς τώρα θα το δοκιμάσουμε. Το συγκεκριμένο νομίζω θα χρειαστεί πιάτο, επειδή από ό,τι είδα είναι, δεν έχουν σπάσει, άρα θα χρειαστούμε πιάτο, οπότε περιμένετε να πάμε να φέρουμε ένα πιάτο. Λοιπόν, επειδή βαριόμαστε να πάμε μέχρι κάτω, πήραμε λίγο χαρτάκι για το μπάνιο και θα βάλουμε τα μπισκότα πάνω. Λοιπόν, καθίστε, επειδή αυτά θα κάνουν τεράστια, θα γίνουν χάλια όλο το δωμάτιο, οπότε να τα βάλουμε προσεκτικά. Ένα εδώ, θα αρέσει. Ας το πάνω. Λοιπόν, Φαίνεται μαλακά. είναι έτσι guys. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Μπορώ να πω ότι το περίμενα πολύ καλύτερο. Για τόσο μεγάλο θέμα που έγινε με αυτά τα μπισκοτάκια, τα περίμενα πολύ καλύτερα. Όντως. Από μένα παίρνουν ένα 3 στα 10, εντάξει. Δεν είναι χάλια, αλλά τα περίμενα καλύτερα. Εμένα παίρνουν ένα 4 στα 10. Λοιπόν, το τελευταίο πράγμα
Το τελευταίο πράγμα είναι αυτά τα Bulldog Ramen. Πήραμε αυτό επειδή φαίνεται cool, είναι καρμπονάρα. Λοιπόν, Πολύ ωραία. όσοι δεν ξέρετε, εγώ έχω δοκιμάσει Bulldog Ramen. Έχω δοκιμάσει το κίτρινο, δεν θυμάμαι τι γεύση είναι, αλλά έχω δοκιμάσει το κίτρινο. Ο Pixel δεν έχει δοκιμάσει. Κάποια φορά. Πάμε να τα ετοιμάσουμε και να τα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, guys, εδώ είναι τα noodles. Το δικό μου έχει λίγο παραπάνω hot sauce, αλλά το Pixel έχει λίγο λιγότερη. Πάμε να δοκιμάσουμε και θα κάνουμε rate. Εγώ, guys, βάζω ένα 8 στα 10, είναι πολύ ωραία. Εγώ βάζω ένα 9 στα 10.